Σήμερα θα μιλήσουμε για μια μάχη που λίγοι γνωρίζουν, αλλά άλλαξε τα πάντα. Θα ταξιδέψουμε προς τα τέλη του 10ου αιώνα και πιο συγκεκριμένα στα έτη 970 με 972. Εκεί θα δούμε την επική μάχη μεταξύ των Ρωμαίων και των Ρος, που θα ολοκληρωθεί στην πόλη Δωρίστολο, στα παράλια του ποταμού Ίστρου. Οι πρωταγωνιστές μας είναι ο αυτοκράτορας των Ρωμαίων Ιωάννης Ζημισκής και ο άρχοντας των Ρος του Κιέβου Σφενδοσλάβος. Για να κατανοήσουμε όμως τι ήταν αυτό που οδήγησε στην τελική σύγκρουση, αλλά και τη σπουδαιότητά της, είναι σημαντικό να κάνουμε μια μικρή αναδρομή. Ο Σφενδοσλάβος, γεμάτος έπαρση από τις νίκες του κατά των Μίσων, όπως έλεγαν τα χρόνια εκείνα τους Βούλγαρους, δεν σκόπευε να αποχωρήσει από τα νεοκατακτημένα εδάφη του. Έτσι, όταν οι πρεσβευτές των Ρωμαίων έφτασαν στο Σφενδοσλάβο και του ζήτησαν να αποσυρθεί, εκείνος τους απάντησε με αφθάδεια. Για την ακρίβεια, προκειμένου να αποχωρήσει, ζήτησε ένα υπέρογκο ποσό. Τώρα, αν οι Βυζαντινοί δεν τους το έδιναν, τους απείλησε πως θα ήταν καλύτερα να εγκαταλείψουν την Ευρώπη για δικό τους καλό και να μετακινηθούν προς την Ασία. Βασικός σκοπός του άλλωστε ήταν να δημιουργήσει το αντίπαλο δέος της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και μεταξύ μας ήταν αρκετά κοντά. Ο Ιωάννης, από την άλλη, προσπάθησε για μια τελευταία φορά να συνετίσει τον Σφενδοσλάβο, τονίζοντάς του τη σημασία των υπάρχουσων συμφωνιών. Και του συνέστησε μάλιστα να αποχωρήσει ειρηνικά από τη χώρα που δεν του άνοικε. Αν δεν το έκανε, τότε ο ίδιος αυτοκράτορας θα πήγαινε να τον διώξει. Αυτό που ακολούθησε ήταν μια ακόμα πιο προκλητική απάντηση του Σφενδοσλάβου. Σε γενικές γραμμές, του είπε πως δεν υπάρχει λόγος να έρθει μέχρι εκεί πάνω και πως θα έκανε ο ίδιος τον κόπο να πάει μέχρι την Κωνσταντινούπολη να την περικυκλώσει με το στρατό του και τότε, αν θέλει ο αυτοκράτορας, ας κατέβει να τα πούνε. Έτσι, ο αυτοκράτορας κατάλαβε πως δεν υπάρχει άλλος δρόμος πέρα από την ένοπλη σύγκρουση και ξεκίνησε αμέσως τις προετοιμασίες. Άρχισε να μαζεύει προμήθειες και συγκρότησε μια ομάδα επιλέκτων υπό τις διαταγές του, τους οποίους ονόμασε αθάνατους. Παράλληλα, ζήτησε από τους στρατηγούς του να μεταβούν στα σύνορα της Βουλγαρίας προκειμένου να επιτηρούν την περιοχή και να μάθουν όσο περισσότερες πληροφορίες μπορούσαν από τα εχθρικά στρατόπεδα. Τους διαβεβαίωσε ότι μόλις περάσει ο χειμώνας θα έρθει να τους βρει. Και πράγματι, αφού μπήκε η Άνοιξη, ξεκίνησε από την Κωνσταντινούπολη και έφτασε με το στρατό του μέχρι την Αδριανούπολη. Εκεί πληροφορήθηκε ότι τα στενά περάσματα προς τη Βουλγαρία είχαν μείνει αφύλακτα από τους Ρος, καθώς δεν περίμεναν πως οι Ρωμαίοι θα βάδιζαν εναντίον τους λόγω του εορτασμού του Πάσχα, που ήταν εκείνες τις ημέρες. Έτσι, την επόμενη μέρα το μεγαλύτερο μέρος του Ρωμαϊκού στρατού έφτασε στην Πρεσλάβα, την παλαιά πρωτεύουσα των Βουλγάρων, που τότε βρισκόταν υπό τον έλεγχο των Ρος. Χωρίς κανένα δισταγμό, ο Ιωάννης διέταξε άμεση επίθεση. Η μάχη ήταν σκληρή και οι δύο στρατοί αντάξιοι. Κάποια στιγμή, ο Ιωάννης διέταξε το βαρύ ιππικό τους αθάνατους να επιτεθούν στην αριστερή πτέρυγα των Ρος. Αυτή η ευνίδια επίθεση τους έκανε να σπάσουν τις γραμμές τους και τους οδήγησε τελικώς σε πανολεθρία. Λέγεται ότι περίπου 8.000 Ρος έπεσαν σε αυτή την πρώτη σύγκρουση και όσοι γλίτωσαν κλείστηκαν στην πόλη και συνέχισαν να αντιστέκονται στεναρά από τα τείχη. Την επόμενη μέρα, Μεγάλη Πέμπτη, κατέφθασε το υπόλοιπο του Ρωμαϊκού στρατού με τις πολιορκητικές μηχανές. Ο Ιωάννης ξεκίνησε νέα επίθεση στα τείχη. Οι Ρώσοι, ενθαρρυμένοι από το Σφέγγελο, ένα σπουδαίο αξιωματικό τους, προέβαλαν μεγάλη αντίσταση. Ενώ οι Ρωμαίοι με τη σειρά τους, παρά το δύσκολο έργο που είχαν, δεν τα παρατούσαν και συνέχισαν να πιέζουν τους Ρος. Τότε ο αυτοκράτορας, που μαχόταν μαζί με τους άντρες του, έδωσε διαταγή να ανεβάσουν τις σκάλες. Αφού τοποθετήθηκαν οι σκάλες, έπρεπε τώρα και να τις ανέβουν. Πράγμα που όμως καταλαβαίνετε είναι ιδιαίτερα δύσκολο. Τότε ένας πιτσιρικάς με το όνομα Θεοδόσης Μεσονύκτης σήκωσε την ασπίδα πάνω από το κεφάλι του και κρατώντας το ξύφος του στο άλλο χέρι, άρχισε σιγά σιγά να σκαρφαλώνει. Όταν ανέβηκε αρκετά, ένας Ρώσος προσπάθησε να τον σταματήσει, αλλά με ένα κτύπημα ο Μεσονύκτης τον σκότωσε. Τότε οι Ρωμαίοι που ήταν ακόμα από κάτω ζητοκράβδασαν από χαρά, αναθάρισαν και έτρεξαν να ανέβουν και εκείνη τα τείχη. Ο Θεοδόσιος κατάφερε να κρατήσει τη θέση του μέχρι να προλάβουν να ανέβουν οι συμπολεμιστές του, και έτσι οι επάλξεις κυριεύτηκαν από τους Ρωμαίους. Οι Ρος αρχικά ταμπουρώθηκαν στο προάβλιο των ανακτόρων. Οι Ρωμαίοι τους περικύκλωσαν και ανάβοντας φωτιά τους ανάγκασαν να βγουν από τις οχυρώσεις τους και να παλέψουν μέχρι τελικής πτώσης. Παρόλο που η Πρεσλάβα είχε καταληφθεί μέσα σε μόλις 2 μέρες, ο πόλεμος δεν είχε τελειώσει ακόμα. Ο Ιωάννης ξεκούρασε και ψυχαγώγησε το στρατό του, γιόρτασε την Ανάσταση του Χριστού και έστειλε μερικούς Ρώσους αχμαλώτους στο Σφενδοσλάβο για να τον αγγείλουν την άλωση της πόλης και την εκτέλεση των πολεμιστών του. Μάλιστα, έδωσε και την εξής επιλογή στο Σφενδοσλάβο: είτε να παραδώσει τα όπλα και αφού ζητήσει συγγνώμη να φύγει αμέσως από τη Βουλγαρία, είτε διαφορετικά να μείνει και να αντιμετωπίσει τον Ρωμαϊκό στρατό. Ο αυτοκράτορας, αφού αναστήλωσε την πόλη και τη μετονόμασε σε Ιωανούπολη, εκστράτευσε με όλες του τις δυνάμεις προς το Δωρίστολο για να αντιμετωπίσει τον Σφενδοσλάβο. Μόλις ο Σφενδοσλάβος έμαθε για την καταστροφή της Πρεσλάβας, εξοργίστηκε, αλλά ακόμα πίστευε ότι μπορούσε να βγει νικητής. Παράλληλα, είχε φτάσει στα αυτιά του πως οι Βούλγαροι άρχισαν σιγά σιγά να αποστατούν και να προσχωρούν προς τον Ιωάννη.
Προφανώς κάτι τέτοιο θα προκαλούσε ακόμα μεγαλύτερα προβλήματα στο Σφενδοσλάβο, γι' αυτό μάζεψε και εκτέλεσε περίπου 300 από τους ισχυρότερους Βούλγαρους με περίσσια σκληρότητα, ώστε να αποθαρρύνει όποιον σκεφτόταν να λιποτακτήσει. Στη συνέχεια, συγκέντρωσε το στρατό του και παρατάχθηκε στην πεδιάδα λίγο παραπέρα από το Δωρίστολο, έτοιμος για την επικείμενη σύγκρουση. Ο Βυζαντινός στρατός έφτασε στο πεδίο της μάχης ανήμερα της εορτής του Αγίου Γεωργίου. Αφού ο Αυτοκράτορας παρέταξε το στρατό του κατά μέτωπο, τέθηκε ο ίδιος επικεφαλής του στρατεύματος και έδωσε την εντολή για επίθεση. Η πρώτη μάχη ήταν αμφίροπη, καθώς και οι δύο πλευρές μάχονταν με σθένος. Από τη μία, οι Ρώσοι θεωρούσαν ντροπή να χάσουν, από τη στιγμή που όλοι οι γειτονικοί λαοί τους σέβονταν για την υπεροχή τους. Ενώ κάτι αντίστοιχο ένιωθαν και οι Ρωμαίοι, σκεπτόμενοι πως είναι αδύνατον ο παντοδύναμος ρωμαϊκός στρατός να χάσει από αυτούς τους περιπλανόμενους ληστές. Θα ήταν ντροπή, πώς να το κάνουμε. Έτσι λοιπόν προχωρούσε η μάχη, χωρίς να διαφαίνεται κάποιος νικητής, μέχρι που σουρούπωσε. Ο Αυτοκράτορας Ιωάννης, θέλοντας να αναπτερώσει τη ηθικό των στρατιωτών του, όρμησε ο ίδιος στην πρώτη γραμμή, παρακινώντας τους να δείξουν την αβέρεια τους. Η ρωμαϊκή αντεπίθεση ήταν τόσο σφοδρή που ανάγκασε τους Ρώσους να υποχωρήσουν και να κλειστούν ξανά στα τείχη, αφήνοντας πίσω τους πολλούς νεκρούς. Οι Ρωμαίοι είχαν κερδίσει αυτή την πρώτη μάχη, αλλά ο Σφενδοσλάβος δεν είχε πει ακόμα την τελευταία του λέξη. Αφού ξημέρωσε, οι Ρωμαίοι οχύρωσαν το στρατόπεδό τους ώστε να προστατευτούν από τυχόν επιθέσεις. Την επόμενη ξαναβγήκαν και επιτεθήκαν εναντίον του οχυρού, χωρίς όμως κάποιο αποτέλεσμα. Κατά το βράδυ όμως, που οι Ρωμαίοι είχαν επιστρέψει στο στρατόπεδό τους, οι Ρώσοι βρήκαν την ευκαιρία να βγουν έφυποι από την πόλη, κάτι που δεν συνήθιζαν, σε μια προσπάθεια να ευνηδιάσουν τους Ρωμαίους. Οι Ρωμαίοι, που προφανώς ήταν πολύ πιο έμπειροι στο χειρισμό των αλόγων, αντεπιτέθηκαν με αποτέλεσμα οι Ρώσοι να τραπούν εύκολα σε φυγή. Εκείνη τη στιγμή, μάλιστα, φάνηκαν και τα πληροφόρα πλοία των Ρωμαίων να μπαίνουν στον Δούναβη, κάτι που τρομοκράτησε επιπλέον τους Ρώσους, μιας και γνώριζαν από πρώτο χέρι πόσο επικίνδυνο ήταν το υγρό πύρο. Μετά το θαλάσσιο αποκλεισμό τους, την επόμενη μέρα οι Ρώσοι αναγκάστηκαν να βγουν ξανά έξω και να συγκρουστούν με τους Ρωμαίους. Η μάχη για ακόμα μια φορά ήταν σκληρή και δεν φαινόταν ξεκάθαρα ποιος θα βγει νικητής. Όλα όμως άλλαξαν όταν ο Σφέγγυλος, που είχε καταφέρει να γλιτώσει από τη σφαγή στην Πρεσλάβα, μονομάχησε παλικαρίσια με έναν Ρωμαίο στρατιώτη και ιτήθηκε. Τότε οι Ρώσοι, που δεν περίμεναν ένας απλός και άσημος στρατιώτης να κατάφερε να νικήσει τον λαμπρό στρατηγό τους, τρομοκρατήθηκαν και άρχισαν σιγά σιγά να υποχωρούν και πάλι μέσα στα τείχη. Οι μέρες κυλούσαν. Οι Ρώσοι, μη αντέχοντας τις συνεχιζόμενες βολές κατά της πόλης, αποφάσισαν να κάνουν μια αναπάντεχη κίνηση. Συντονίστηκαν και επιτέθηκαν για ακόμα μια φορά έξω από τα τείχη, στοχεύοντας μάλιστα τους καταπέλτες των Ρωμαίων. Μόλις τους πήρε χαμπάρι ο στρατηγός Ιωάννης Κουρκούας, ξάδερφος του Αυτοκράτορα, παρόλο που μόλις είχε τελειώσει το μεσημεριανό του και τον είχε χτυπήσει και λίγο το κρασάκι, πήδηξε πάνω στο άλογό του και όρμησε κατά πάνω τους. Το άλογο του όμως έπεσε και ο άτυχος Ιωάννης βρέθηκε στο έδαφος. Βλέποντας όμως οι Ρώσοι την περίτεχνη πανοπλία του, νόμιζαν πως ήταν ο Αυτοκράτορας. Με μανία έτρεξαν και το σκότωσαν προτού προλάβει ο ίδιος να αντιδράσει. Οι Ρώσοι, γεμάτοι περηφάνεια για το κατόρθωμά τους, βγήκαν την επόμενη μέρα και παρατάχθηκαν εναντίον των Ρωμαίων για μια ακόμα μεγάλη σύγκρουση. Με επικεφαλή τους τον Νίκμορα, υπαρχηγό του Σφενδοσλάβου, προκαλούσαν μεγάλες απώλειες στο ρωμαϊκό στράτευμα. Τότε ο Ανεμάς, σωματοφύλακας του Αυτοκράτορα, όντας έφυπος, βρήκε μια καλή ευκαιρία και όρμησε κατά πάνω του. Με μια κίνηση του ξύφους του πήρε το κεφάλι. Οι Ρώσοι πλέον, χωρίς τη βοήθεια του στρατηγού τους, δεν άντεξαν την ορμή των Ρωμαίων και υποχώρησαν άτακτα. Τα πράγματα δεν πήγαιναν καλά για τους Ρώσους και γι' αυτό ο Σφέντελος συγκάλεσε συμβούλιο για να δουν ποια θα ήταν τα επόμενα βήματά τους. Αφού ακούστηκαν διάφορες απόψεις, με επικρατέστερη το να σηκωθούμε να φύγουμε να γλιτώσουμε, τελικά ο Σφενδοσλάβος τους το γύρισε και αποφάσισαν να συνεχίσουν τον αγώνα. Οι Ρώσοι ήταν αποφασισμένοι να τα δώσουν όλα για όλα. Έτσι βγήκαν από τα τείχη και έκλεισαν τις πύλες πίσω τους, ώστε να μην μπορούν να υποχωρήσουν. Στη σύγκρουση που ακολούθησε, οι Ρώσοι φάνηκε να υπερτερούν, καθώς οι Ρωμαίοι δεν μπορούσαν να τους αντιμετωπίσουν αποτελεσματικά. Μόλις ο Ιωάννης είδε κάποιους στρατιώτες του να υποχωρούν, έτρεξε με τους επίλεκτους στην πρώτη γραμμή της μάχης για να ανακόψει την ορμή των Ρώσων, αλλά και να δώσει κουράγιο στους πολεμιστές του. Το σημείο που γινόταν η μάχη ήταν στενό και ευνοούσε τον τρόπο εμπλοκής των Ρώσων. Τότε ο Ιωάννης έδωσε εντολή να αποτραβηχτεί σιγά σιγά ο στρατός και οι Ρώσοι, νομίζοντας ότι οι Ρωμαίοι υποχωρούσαν, τους κυνήγησαν. Όταν όμως έφτασαν στο επιθυμητό μέρος, με μια διαταγή, οι Ρωμαίοι γύρισαν και αντεπιτέθηκαν. Κατά τη διάρκεια αυτής της σκληρής σύγκρουσης, συνέβη το εξής ιδιαίτερο περιστατικό. Ένας στρατηγός με το όνομα Θεόδωρος έπεσε στο έδαφος όταν το άλογο του τραυματίστηκε. Οι Ρωμαίοι και οι Ρώσοι έτρεξαν στο σημείο, οι μεν για να το σώσουν και οι δε για να το φωνεύσουν. Ο Θεόδωρος όμως κατάφερε να πιάσει έναν Ρώσο από τη ζώνη και να τον χρησιμοποιήσει σαν ασπίδα, και σιγά σιγά αποτραβήχτηκε προς τους συμπολεμιστές του. Και αφού έπεσε η νύχτα χωρίς κάποια από τις δύο παρατάξεις να είναι νικηφόρα, γύρισε ο καθένας στη βάση του. Βλέποντας τώρα ο Τζιμισκής πως οι Ρώσοι αγωνίζονταν πολύ πιο σκληρά, σκέφτηκε να βάλει τέλος στην αιματοχυσία με τον εξής τρόπο. Έστειλε στον Σφενδοσλάβο ένα μήνυμα που σε γενικές γραμμές έλεγε: «Δεν είναι κρίμα να σφαζόμαστε μέχρι να εμφανιστούν τα έθνη μας? Τι θα έλεγες να το λήξουμε ωραία και καλά, παραδοσιακά, με μια μονομαχία? Και ο νικητής τα παίρνει όλα».
Η απάντηση που έλαβε, μάλλον απογοητευτική. Με λίγα λόγια, του είπε πως αν εσύ θες να πεθάνεις, κάντο με όποιον τρόπο θες. Εμένα μη με ανακατεύεις. Μετά από αυτό, ο Ιωάννης ζήτησε από τον αρχιστράτηγο Βάρδα Σκληρό να φροντίσει να περικυκλώσει τους Ρως, ενώ παράλληλα διέταξε επίθεση. Στη μάχη που ακολούθησε, ο Ανεμάς επιτέθηκε απευθείας στο Σφενδοσλάβο. Κατάφερε μάλιστα να του ρίξει ένα δυνατό, αλλά όχι θανάσιμο χτύπημα. Ωστόσο, λόγω αυτής της επίθεσης, ο Ανεμάς βρέθηκε περικυκλωμένος και χωρίς να μπορεί να ξεφύγει από τους Ρως, έπεσε ηρωικά μαχόμενος. Αυτό, όπως ήταν φυσικό, έδωσε θάρρος στους Ρως και συνέχισαν να επιτίθονται με τόση δύναμη που οι Ρωμαίοι άρχισαν σιγά σιγά να υποχωρούν. Τότε λέγεται πως έγινε το ακόλουθο θαύμα. Ξαφνικά ο καιρός άλλαξε και μια δυνατή θύελλα έπεσε πάνω στους Ρως. Ενώ παράλληλα ένας άγνωστος στρατιώτης πάνω σε ένα άσπρο άλογο όρμησε και έσπασε τις γραμμές των Ρώσων. Αυτό το γεγονός, σε συνδυασμό με την στεναρή αντίσταση των Ρωμαίων και την περικύκλωση των Ρως από τον αρχιστράτηγο Βάρδα Σκληρό, οδήγησε σε συντριπτική ήττα των Ρως με περίπου 15.500 νεκρούς σύμφωνα με τις πηγές και σχεδόν όλους τους υπόλοιπους να είναι τραυματισμένοι. Βλέποντας την καταστροφή του στρατού του, ο Σφενδοσλάβος αναγκάστηκε να σε συνθηκολογήσει. Ο αυτοκράτορας Ιωάννης, τιμώντας την ειρήνη, δέχτηκε τη συμφωνία, η οποία περιλάμβανε την παράδοση του Δωρίστολου, την απελευθέρωση των αιχμαλώτων και την αποχώρηση των Ρώσων από τη Βουλγαρία. Παράλληλα, οι Ρωμαίοι θα τους επέτρεπαν να αναχωρήσουν χωρίς να τους επιτεθούν και να τους παρήχαν τα απαραίτητα εφόδια για το ταξίδι. Όσο για το μυστηριώδη άνδρα με το άσπρο άλογο, όσο και αν έψαξαν να το βρουν, ήταν άφαντος και σύμφωνα με την παράδοση, λέγεται ότι ήταν ο Άγιος Θεόδωρος Στρατιλάτης. Γι' αυτό ο αυτοκράτορας διέταξε να ανεγερθεί εκ θεμελίων νέος ναός στην πόλη όπου φυλασσόταν το σκήνωμα του Αγίου και τη μετονόμασε από Ευχάνια σε Θεοδωρούπολη για να τον ευχαριστήσει για την παρουσία του στη μάχη. Με αυτόν τον τρόπο εδραιώθηκε η επιρροή της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας στα Βαλκάνια, ενώ παράλληλα απέτρεψε τη δημιουργία αυτοκρατορίας των Ρως. Ο θάνατος του Σφενδοσλάβου λίγους μήνες αργότερα άνοιξε τον δρόμο για τον εκχριστιανισμό των Ρως και σιγά σιγά οδήγησε στη Ρωσία του σήμερα. Πόσο διαφορετικός θα ήταν ο κόσμος αν οι Ρώσοι είχαν νικήσει τους Βυζαντινούς σε εκείνο τον πόλεμο? Μάλλον πολύ. Αλλά αυτό είναι μια συζήτηση για μια άλλη φορά. Τώρα δες αυτό ή αυτό το βίντεο αν θες να μάθεις ακόμα περισσότερο για το Βυζάντιο. Εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο.